Προλαβαίνεις, είναι φωτιά και είναι κρίμα να κάνεις. Βρετανό, δεν την αξίζει το αγάπη που το βλέπεις. Αυτή σε σκότωσε και εσύ που τα επιστρέφεις. Μα εγώ τα έκλεισα τα μάτια και τα αυτιά, γιατί στον έρωτα δεν καίγεσαι, δεν ζεις. Μη μου μιλάτε, μη λέτε πια ότι τον λάθος μου δεν έπαθα. Είμαι κατηγορείτε πια, κλειστά τα στόματα, κλειστά τα στόματα, έτσι θέλω να αγαπάω τον λάθος άνθρωπο. Μη μου μιλάτε, δεν θέλω πια τις συμβουλές και τη συμπόνια σας, ούτε φωνές, ούτε κάποιες κλειστά τα στόματα. Αυτό που θέλω πάντα θα αγαπάω κι εγώ θα θέλω πάντα εκείνη. Έσπασε η νύχτα, δυο κομμάτια, έκλεισα ψηλός, σαν να δεν είμαι κινημένος, και ήμουν αεροπόρτο το τέλος εγώ. Πήγαμε! Άσε με, κάπως στη χρήστη αγκαλιά σου το πέντε.